Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα vlog, σε ένα vlog διακοπών και μεγάλης χαρά! Διακόπο vlog! Δεν άσεις να ολοκληρώσω. Πολύ περιληπτικά πηγαίνουμε στην Αύπακτο, όπου θα παντρέψω την κολλητή μου, θα γίνω κουμπάρα και θα πάμε εκεί για 4 μέρες για προετοιμασίες, γάμο κτλ. Και η μέρα μας ξεκινάει με το μεγαλύτερο challenge! Όλα τα πράγματα στο MX5 challenge! Έχουμε! Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε. Εγώ ποντάρω ότι κάπως θα μπουν. Πάμε. Λοιπόν, πατάω το μαγικό κουμπί. Απλά είμαστε. Απλά είμαστε. Σουπ, ακριβώς χωρίς. Εδώ είναι τα πράγματα για το μπάνιο μας, οι πετσέτες μας και το μαγιό μας. Ορίστε. Καλέ, πολύ εύκολα τα καταφέραμε. Δεν το περίμενε. Ούτε εγώ. Καφέ, καφέ, καφέ. Ο Πάνος δεν έχει φάει καν. Εγώ έχω ξυπνήσει από τις 6, έχω φάει, δεν έχω πιει καφέ. Είχα υπερένταση, γι' αυτό ξύπνησα τόσο νωρίς. Ο Πάνος ξύπνησε πριν μία ώρα και επειδή ετοίμαζε τα πράγματα, δεν έχει φάει τίποτα. Οπότε, πρώτη στάση, καφές και φαγητό. Εν τω μεταξύ, δεν έχω σχολιάσει τα μαλλιά μου. Μαλλιά. Ναι, άλλαξα τα μαλλιά μου, παιδιά. Αν δεν με βλέπετε στο Instagram ή στο TikTok ή στα streams, δεν το ξέρετε. Αλλά ναι, εγώ με συνήθισα πλέον, γι' αυτό δεν το σχολίασα. Έχουμε ξεκινήσει, έχουμε πιει το καφεδάκι μας. Νομίζω δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από τα ταξίδια και το καφέ και το φαγητό μέσα στο αυτοκίνητο. Και την καλή παρέα. Και την καλή παρέα. Καλή το παρέα. Βασικό, εγώ. Το βασικό. Εγώ, καλή παρέα. Πώς είναι το ταξίδι σου, Κωνσταντίνα? Γενικά είναι καλό. Δεν ξέρω αν ακούνε τη βαβούρα λίγο. Έχει λίγο βαβούρα, είναι η αλήθεια. Είναι σαν να έχεις μόνιμα ανοιχτό ένα πίσω παράθυρο, ακούγεται έτσι ο αέρας. Αλλά εντάξει, μπορούμε να μιλήσουμε, καταλαβαίνομαστε, ακουγόμαστε. Ναι, ναι, πηγαίνουμε και 130-140, κάνει ναι. Θόρυβο, αλλά τα συνηθίζεται. Ναι, συνηθίζεται. Εντάξει, δεν είναι και σαν το Mazda το RX-8. Όχι. Έχουμε ακόμα μπόλικο δρόμο μπροστά μας. Θα φτάσουμε έτσι για το μεσημεριανό, το καλό, το σωστό που φτιάχνει η μαμά μου. Έχει ετοιμάσει παστίτσιο πάνω. Ωραία, καναφίτα, ρε. Μήπως θες να το κάνω κάμπριο να ανοίξει την οροφή? Αρχικά δεν γίνεται. Α, ναι, δεν γίνεται. Έχουμε έτσι πάλι. Ναι, ισχύει. Γράψε λάθος. Φτάσαμε, το πρώτο πράγμα που ήρθαμε να κάνουμε εδώ, να πλύνει το αυτοκίνητο. Η κουμπάρα μου μας έχει φτιάξει πάνω. Ναι. Λοιπόν, θα μας φιλοξενήσει εδώ στο σπίτι της στην παραλία της Χιλιαδούς, για όσους είστε εδώ από την περιοχή. Είναι ένα παραθαλάσσιο έτσι χωριουδάκι που έχει πολλά beach bar και το σπίτι έχει αυτήν εδώ τη θέα. Ουλαλα. Καλύτερο από Σαντορίνη, ξεκάθαρα. Είναι τέλεια και είναι πολύ... Εντάξει, εντάξει, δεν είναι καλύτερο, αλλά είναι τερματισμένο. Σκέψου ότι το πρωί θα ξυπνήσουμε και θα πιούμε καφέ εδώ πέρα. Και όποτε θέλουμε θα πάρουμε το μαγιό μας και θα πάμε για μια βουτιά. Που η Χιλιαδού δεν είναι βραβευμένη παραλία. Έχει μια πινακίδα φίλε, βραβευμένη. Και... Όχι, και... δεν ξέρω από ποιον. Από την Αύπακτο νομίζω είναι καλύτερη. Έχω πολύ καιρό, έχω χρόνια που έχω βουτήξει, αλλά είναι μόνο που έχει αμμουδιά και είναι όλες, έτσι ρηχή. Ναι, ισχύει, όλες οι άλλες έχουν χαλίκια. Τώρα έχουμε περίπου μια ωρίτσα να χαλαρώσουμε λίγο, να αλλάξουμε ρούχα και μετά θα πάμε να φάμε πάλι. Και πότε θα πάμε για μπάνιο? Τώρα αύριο, αφού είναι 7.30 ώρα είναι. Πότε θα πάμε βόλτα με το κάμπλο? Δεν το είπα, αλλά εννοούσε σε καμιά ώρα λίγο που θα πέσει ο ήλιος, θα είναι... Outfit of the day. Ένα φόρεμα μακρύ και πέδιλο. Σίγουρα θα το πατάω, αλλά δεν πειράζει, το σηκώνω. Δεν θα περπατήσουμε και πάρα πολύ άλλωστε, μένει κατακίτρινη σε αυτό. Outfit of the day. Outfit of the day.
Βερμούδα μπλε και ασπρό. Α, το παπούτσι έψαχνα. Θα βάλει τα Adidas. Γιατί έχω άλλα καλά για το γάμο, αλλά είναι άσπρα και δεν θέλω να λερωθούν. Ναι. Οπότε είμαστε έτοιμοι και θα ξεκινήσουμε. Θα πάμε στο λιμάνι της Ναυπάκτου, εκεί με θέα το λιμάνι, να φάμε μαζί με τους κουμπάρους, δηλαδή με το χαμπρό και την ύφη και το συγκούμπαρο, γιατί δεν θα παντρέψω μόνη μου την κολλητή μου. Έχουμε και τον φίλο του γαμπρού που θα συμμετέχει. Αλλά εγώ είμαι η βασική κουμπάρα. Φλέκ. Μόνη μου το λέω αυτό. Νομίζω πρώτη φορά στη ζωή μου πηγαίνω πρώτα για βουτιά στη θάλασσα και μετά τρώω πρωινό. Γεια σου Πάνο. Πρωινό. Αυτό καλημέρα είναι. Το σωστό το πρωινό. Το σωστό. Όχι, μην το δείχνεις την πατάτα. Mm. Τι ώρα είναι. Είναι νωρίς. Είναι 11. Ξυπνήσαμε νωρίς και είχαμε να κάνουμε τη δουλειά μας και να φάμε και γενικά. Θυμηθήκαμε νωρίς, ξυπνήσαμε νωρίς. Και γενικά σήμερα είμαστε για θάλασσα όλη μέρα. Κάναμε το μπάνιο μας, έχω πιάσει τα μαλλιά μου γιατί φοβάμαι ότι θα γίνουν πολύ χάλια. Έγινες πίπι φαγιδομήτη. Ναι, φοβάμαι ότι θα γίνουν πολύ χάλια άμα δεν κάνω την κατάλληλη διαδικασία. Είναι βρεμένα. Ναι. Δες να μου πηγαίνει, για να δω. Extension, να βάλω κι εγώ. Πάμε πάλι σπίτι μου να φάμε για μεσημεριανό. Έρχεται και ο αδερφός μου σήμερα από τη Θεσσαλονίκη. Οπότε έχουμε πιο μεγάλη συνάντηση. Καταλαβαίνετε, καλά περνάμε εδώ. Μετά έχουμε. Ναι, μετά πρέπει να κάνουμε διατροφή Θεσσαλονίκη. Μετά έχουμε ένα ραντεβού με την. Για να μας βγάλει τα φρύδια. Και τα δικά μου. Όχι εμένα και τη φίλη μου, γιατί θα μας βάψει την Κυριακή. Μεγάλη. Και θέλει να είμαστε έτοιμες. Και τι άλλο. Και μετά βόλτες. Βόλτες. Άντε πάνω, φαΐ, μας περιμένει, ζεστό. Έχω πει δεν θα τραβάω vlog, αλλά ασχολούμαι όλη την ώρα με τις κάμερες. Είναι πιο πολύ τα gadget που μου αρέσουν, μου φαίνεται. Δυσκολευόμαστε να κάνουμε διακοπές γενικά. Όχι. Εγώ περνάω πάρα πολύ καλά διακοπές μου, γιατί κανονικά δεν ασχολούμαι με αυτά. Ενώ τώρα, ας πούμε, λέω ότι ο χαλαρός παίζω εδώ με αυτά. Είναι και καινούργια τα παιδιά. Εγώ, αλήθεια είναι, επειδή είμαι στον τόπο καταγωγής μου, δυσκολεύομαι λίγο να νιώσω διακοπές. Ξέρω ότι πρέπει να κάνω κάποια πράγματα. Αλλά το μεγάλο event είναι ο γάμος. Αυτό θα χαρούμε περισσότερο. Εγώ γι' αυτό ήρθα. Εγώ αυτό δεν θα το έκανα ποτέ. Ποτέ όμως. Και κάπως έτσι ο Πάνος καταλήγει να χάνει τα drone του. Να χαλάει τα drone του, γιατί τα εμπιστεύεται 100%. Εγώ δεν τα εμπιστεύουμε, τα εμπιστεύουμε 10% αυτά τα πράγματα. Ναι, θα έπρεπε όμως θεωρητικά, γι' αυτό πλήρωνα τόσα λεφτά. Άμα είναι να έπαιρνα ένα από τα τζάμπο. Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά θα πάμε βόλτα κατά μεσήμερο. Γιατί κατά μεσήμερο έτσι η θερμοκρασία, το κινητό μου λέει ότι είναι 34 βαθμούς. Πού πάτε, δεξιά. Δεξιά πας. Κοίτα, έχουμε ανοιχτό το air condition να μας δροσίζει. Τα πάντα για ένα ρεκάμπριο. Αλλά ορίστε. Κάνεις και μαύρισμα, τηλιακό έπρεπε να βάλω. Τηλιακό, καπέλο, όλα. Εντάξει, η εμπειρία είναι τέλεια με το κάμπριο. Είναι απίστευτο. Είναι όπως το φανταζόμουν μικρή που ήθελα να πάρω κάμπριο. Μετά μου έφυγε, αλλά τώρα κατάλαβα γιατί μου άρεσε. Εδώ με την ύφη. Την ύφη. Η ύφη και οι φίλες. Είναι οι φίλες ή οι κοινωνίδες. Τον έκοψα, δεν είναι στο πλάνο, δεν είναι. Έχουμε έρθει λιμάνι για πρωινό.
Πρέπει να μπορούσαμε να κάνουμε μπάνιο, αλλά εντάξει. Όχι, όλοι αργούν το πρωί για να πάμε για μπάνιο, η παρέα. Και καλά είπαμε 10-11, η ώρα είναι 11 και δεν έχουν στείλει καν μήνυμα να ρωτήσουν τι θα κάνουν. Οπότε έτσι λέμε εμείς θα πάμε, πάμε. Ήρθαμε στο λιμάνι, εντωμεταξύ έπιασε και μια ψυχάλα, οπότε καλά χάναμε. Και θα απολαύσουμε το πρωινό μας και το καφέ μας. Ήρθαμε για μπάνιο στο σκάλωμα. Εννοείται ότι ο καιρός δεν είναι πολύ καλός, η θάλασσα είναι πάρα πολύ καθαρή. Ωστόσο, έχει κοτρώνες. Για να πας στη θάλασσα, πονάει το πόδι σου. Και είχα ξεσυνηθίσει. Πάγαμε, εγώ μια σαλάτα πάνω σε κάτι σουβλάκι κοτόπουλο. Και θα πάμε τώρα σπίτι. Γιατί μετά έχουμε βάφτιση. Βαφτίζει ένας ξαδερφός μου το παιδί του. Και θα πάμε εκεί, μετά τραπέζι και ίσως το βράδυ βγούμε και καμιά βολτίτσα. Και αύριο είναι το μεγάλο γεγονός. Αύριο γίνομαι κουμπάρα, αύριο παντρεύεται η κολλητή μου. Και από εδώ και πέρα, όταν βλέπετε τα πλάνα από τον drone, θέλω να σκέφτεστε ότι ο Πάνος κάθεται έτσι. Κάπως έτσι έχει χάσει γυαλιά, πετάγοντας τον drone που θα πίνει κάτω. Στην έτσι, Κρήτη. Στην Κρήτη έχω χάσει γυαλιά ακριβώς. Ποιος ξέρει τι άλλο θα χαθεί στο μέλλον. Φτάσαμε στην ημέρα του γάμου. Η ώρα είναι 11 παρά 20 το πρωί. Έχουμε ξυπνήσει, έχουμε μαζέψει όλα μας τα πράγματα εδώ πέρα. Ο Πάνος τελευταία στιγμή όλα κλασικά. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι όμορφα που είναι τα μαλλιά σου. Τα μαλλιά είναι ωραία. Έχουμε μαζέψει όλα μας τα πράγματα από το σπίτι και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Βγαίνουμε στο σπίτι της Νύφης, γιατί 11 και 4, 11 και μισή θα ξεκινήσουμε τις προετοιμασίες. Θα έρθει η κομμότρια και η μακιγέ. Θα γίνεται έξτρα πρώτη φορά στη ζωή σου, Κωνσταντίνα, θα χτίσεις, πώς το λένε, make-up γάμου. Ναι, εντωμεταξύ το πρόσωπό μου δεν είναι σε καλή κατάσταση και φοβάμαι μη βγω πολύ παστομένη στην προσπάθεια να καλυφθούν τα σπυράκια. Εξαιρετική θα γίνει. Νομίζω καλύτερα φέρετε τα σπυράκια παρά να φέρεις παστομένη. Τέλος πάντων, θα το βρούμε. Εγώ θα ετοιμαστώ πρώτη από όλους μάλλον. Χτένεις μαυρίκες τελικά. Περίπου. Ωραία. Θα ξεκινήσω πρώτη λογικά για να φύγω μετά να πάω σπίτι να ετοιμαστώ, να φάω κουλουπού. Και αυτά. Πήγαινε να σε δικαιεί το κορίτσι μας. Πάω να πάρω την έγκριση της... Εννοείται αυτό. Χωρίς έγκριση κατένας, δεν διάφορα. Νύφη, καλώς σε κουμπάρα. Να πάρω έγκριση. Για να σε δω. Το κοραλιόν είναι τέλειο. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κοραλί, πώς το λένε αυτό. Με το φόρεμά σου θα μου αρέσει πάρα πολύ. Και βάλαμε και... Για να ξέρεις, Κατερίνα, βάλαμε και λίγο φούξια σκιά. Ναι, το βλέπω. Μ' αρέσει. Το κραγιόν μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο φούξ. Αντί για τόσο δηλαδή ταιριάζει με το μάτι. Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. Outfit. Φορέμα πορτοκαλί, ροζ παπούτσια. Αχ, πονάνε τα πόδια μου. Ταιριάζει τέλεια με την τζαντούλα. Περλίτσα εδώ, μαργαριτάρι. Και εδώ έχουμε τις βέρες. Σε 5 λεπτά φεύγουμε κι εμείς. Καλά, πάμε εμείς. Συγκούμπαρος. Ναι. Και έκανα και τατουάζ. Best day ever. Και βραχιολάκι εδώ δώρο της Νύφης. Και του γαμπρού βασικά. Και στο καλύτερο αμάξι εδώ.
αυτό. If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be. Κωνσταντίνα, έλα. Τι ωραίο είναι αυτό το μέρος. Δεν τέλειο, δες εδώ το πολυέλαιο τράφα. Εδώ θα έρθει το ζυγάρι και εδώ θα είμαστε. Οπα. Για να τους καλωσορίσουμε, να χορέψουμε. Έχουμε μπαρ με κοκτέιλ. Αυτά. Τι ώρα της ανδοδέσμης. Θα την πιάσει η Κωνσταντίνα, δες την εδώ. Δες την να. Τέλειο, δεν το περίμε κανένας. Κάτσε, μπράβο. Μία αφιέρωση για το vlog της Κωνσταντίνας. Είμαι η πιο τυχερή νύφη του κόσμου γιατί έχω αυτήν την κουβά. Μαζικά. In the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found